Γεια σε όλους. Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου στο YouTube, το Top Farmer Greece, διότι σήμερα θα ξεκινήσω μια νέα σειρά επεισοδίων, μια σειρά αφιερωμένη στην παρουσίαση παρελκωμένων και γεωργικών μηχανημάτων. Σαν πρώτο βίντεο, όπως θα δείτε πίσω μου ακριβώς, έχουμε ένα έξιρο 230 της John Deere με ένα παρελκόμενο της Lemken, το Rubin 10. Πάμε να δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά και τι μπορεί να κάνει αυτός ο συνδυασμός στο χωράφι. Το έξιρο φοράει κάτω από το καπό τον εξακύλινδρο κινητήρα 6,8 λίτρων της John Deere, ο οποίος αποδίδει 230 ονομαστικούς ύπους. Το μεγαλύτερο όμως πλεονέκτημα είναι το σύστημα έξυπνης διαχείρισης ισχύως. Όταν το τρακτέρ βρεθεί σε απαιτητικές μεταφορές ή σε δύσκολες εργασίες με το PTO, το σύστημα ενεργοποιείται αυτόματα και ανεβάζει τη μέγιστη ισχύ στους 281 ύπους, δίνοντας έτσι τη δύναμη που χρειάζεσαι ακριβώς τη στιγμή που τη χρειάζεσαι. Η κίνηση μεταδίδεται στους τροχούς μέσω του αυτόματου κυβωτίου Auto Power. Πρόκειται για ένα πάνελ συνεχώς μεταβαλλόμενης σχέσης, που σημαίνει ότι η επιτάχυνση γίνεται εντελώς γραμμικά, χωρίς καμία απώλεια ροπής, εξασφαλίζοντας παράλληλα μέγιστη οικονομία καυσίμου. Περνάμε τώρα στο παρελκόμενό μας, το Rubin 10 της Lemken, ένα από τα κορυφαία μηχανήματα κατεργασίας εδάφους τόσο στην ελληνική όσο και στην ευρωπαϊκή αγορά. Πάμε να δούμε κάποιους από τους λόγους που κάνουν αυτό το μηχάνημα να ξεχωρίζει. Πρώτα απ' όλα, οι μεγάλοι οδοντοτοί δίσκοι Duramax 645 χιλιοστών, οι οποίοι δουλεύουν άνετα σε βάθος έως και 14 εκατοστά, προσφέροντας τέλεια ενσωμάτωση χωρίς μπουκώματα. Συμμετρική διάταξη δίσκων, στήσιμα ασφαλείας non-stop, ρουλεμάν κλειστού τύπου και τέλος η διπλή κυλίνδρη πίσω. Σπάνε τέλεια τους βόλους, ισοπεδώνουν και πατάνε το έδαφος, αφήνοντας το χωράφι έτοιμο για σπορά.